Ένα παπί! Μια φορά και έναν καιρό, ο Άντερσεν έγραψε ένα παραμύθι, το Ασχημόπαπο. Έγινε παράσταση σαν ένα ζωντανό χαρούμενο παιχνίδι. Με τις υπέροχες μουσικές του Μότσαρτ. Το Ασχημόπαπο. Για μικρά και πολύ μικρά παιδιά. Σκηνοθεσία Δημήτρης Αδάμης. Το Ασχημόπαπο. Κάθε Κυριακή στις 3 το μεσημέρι. Στην παιδική σκηνή στο Θέατρο Αριστοτέλειων. Τηλέφωνο 2310 262 051. Καθημερινές παραστάσεις για σχολεία.